Μάγκες μου, πολύ καλησπέρα. Σας μιλάει ο Γιώργης. Κάνουμε μια βιντεάρα στην παραλιακή της Θεσσαλονίκης. Πάντα με παραλιακή αρχίζουμε, με παραλιακή τελειώνουμε. Αυτή τη φορά δεν ξέρω αν θα πάει έτσι. Λοιπόν, μάγκες μου, σήμερα θα μιλήσουμε για ταξίδια με μηχανή και εξτή. Επειδή το ανέφερα και στο προηγούμενο το βίντεο, τουλάχιστον με μηχανή θα πω εγώ για το εξτή. Άμα ξέρετε εσείς κάποια ιστορία, γράψτε από κάτω comment, έτσι ξέρω εγώ. Αν έχετε πάει ταξιδάκι με μηχανή, τι μηχανή έχετε κυρίως, προορισμό και ευκολίες, δυσκολίες. Τι μας έκανε εδώ, μας έσβησε, ξαναζωντάνεψε. Τέλος πάντων, λοιπόν, μάγκες μου που λέτε, εγώ με το εξτή έχω κάνει κανένα δυο ταξιδάκια, 3-4. Έχω πάει μέχρι το Βόλο, έχω ξανακατέβει. Έχουμε γυρίσει τις Χαλκιδικές προφανώς με το κιλό. Έχω πάει μέχρι τη Θάσο που είχα αναφέρει και στο προηγούμενο βίντεο. Έχω ανέβει μέχρι τις Σέρρες. Ναι, τώρα για το κουβάλιμα, για τα πράγματα, εγώ θα σας πω, μάγκες μου, ότι επειδή το έχω κάνει και με τσάντα μόνο, την οποία είχαμε μια μεγαλούτσικη τσάντα σε εισαγωγικά, αλλά τα πέταξες όλα μέσα στο backpack και έφυγες, τίποτα, δηλαδή ούτε βαλίτσες ούτε τίποτα. Μάγκες, άβολο. Δηλαδή εκεί που είσαι και νομίζω ότι μπορείς να κατακτήσεις τον κόσμο, επειδή πρέπει να βάλεις και αδιάβροχα και τέτοια μέσα, είναι ζόρικα. Εντάξει, άμα θες δεν βάζεις, και άμα έχει καλό καιρό προφανώς δεν βάζεις. Τώρα επειδή κάποια ταξίδια από αυτά εδώ δεν έγιναν όλα μέσα στο καλοκαίρι, κυρίως γίνανε έτσι που να έχει καλό καιρό, αλλά κατάλαβες. Τώρα άμα έγινε Οκτώβρη-Σεπτέμβρη έπρεπε να έχεις και κάτι μαζί σου, γιατί άμα βρέξει μετά ξεβαγιάζεις. Τέλος πάντων, στο ρεζουμέ, φορτώνουμε το μηχανάκι. Για το πρώτο ταξίδι στο Βόλο τσάντα, μάγκες μου, μας έπιασε βροχή. Δεν το περιμέναμε, γιατί εμείς ξεκινήσαμε με ηλιόλους τη μέρα και απλά στην πορεία σιγά σιγά ξεκίνησε όχι απλά βροχή. Πάμε εμείς με 130 χιλιόμετρα την ώρα και ξαφνικά λες και περνάμε από πόρταλ ήτανε, και μάγκες μου ξεκινά και βρέχει με το κιλό όμως. Να μην βλέπεις μπροστά σου, κόβουμε ταχύτητα προφανώς, πάμε με καμιά 90 κατοσταριά. Πού πήγαινες τώρα, εθνική οδό πήγαινες, ούτως ή άλλως. Από την εθνική πήγαμε. Τέλος πάντων, κατεβαίναμε στο Βόλο. Μάγκες μου, σε μια φάση μετά τα Μάλγαρα, είμαστε στην εθνική οδό. Προχωράμε και κάποια στιγμή απλά νιώθω κάτι στο πόδι μου να με ενοχλεί. Λέω, τι παίζει να είναι αυτό εδώ τώρα που με ενοχλεί στο πόδι μου μέσα στην εθνική. Μάγκες μου, κάνω έτσι κάτω, κοιτάω εδώ στο μπούτι και είναι μια μέλισσα μέσα στη βροχή με 90-100 χιλιόμετρα την ώρα, ξέρω εγώ πόσο πηγαίναμε, να κρατιέται με τη ζωή της από το κεντρί. Και εγώ να είμαι σε φάση, λέω, ρε μάγκες, δεν με έχει ξανατσιμπήσει η μέλισσα στη ζωή μου. Πρώτη φορά ήτανε τότε. Εμπειρία είχα κι εγώ. Μη σε τσιμπήσει να κάθεσαι, ξέρω εγώ, για καφέ και να σε τσιμπήσει μια μέλισσα. Πρέπει να πηγαίνω στην εθνική οδό, να με έχει πιάσει βροχή, να τρέχω και να με τσιμπάει πρώτη φορά μέλισσα. Δεν ξέρω αν έχω αλλεργία, δεν έχω ιδέα τίποτα, μάγκες μου. Και πάμε εκεί και λέω, κάτσε να δω τώρα τι γίνεται. Είμαι με ένα φιλαράκι ακόμα, δύο μηχανές, ένα Vogue 500R, το Χάρη. Πες να τον έχετε δει και στα vlog του Project X Motovlog. Το πρώτο μας βίντεο μαζί είμαστε, πλάκα κάνετε. Τέλος πάντων, και όπως είμαι με τσιμπάει μέλισσα, την κάνω έτσι, τη βγάζω. Κοιτάω το Χάρη, το λέω, είχαμε εδώ επικοινωνία. Κοιτάω, λέω, το και το, μπρο, πάμε γρήγορα τώρα μέσα στη βροχή, να προλάβουμε να πάμε να φτάσουμε διόδια. Δεν ξέρω αν θα με πιάσει κανένα αλλεργικό σοκ, κανένα τέτοιο. Να το προλάβουμε, να είμαστε τουλάχιστον τέτοιο στα διόδια που κάτι θα υπάρχει, ένας άνθρωπος έστω. Με τα λίγα και με τα πολλά φτάνουμε στα διόδια τρέχοντας, καθόμαστε εκεί ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό, δεν με έχει πιάσει τίποτα. Λέμε όλα καλά και συνεχίζουμε. Αυτό που κατάλαβα σε αυτό το ταξίδι, αυτές οι μέλισσες, το έχω ακούσει πολλές φορές από τσιμπήματα μέλισσα σε εθνική οδό, δεν το πίστευα, το κατάλαβα ότι είναι αλήθεια. Μέχρι χθες να μου το λέγατε θα έλεγα, άντε ρε τώρα στην εθνική οδό πώς. Κι όμως, μάγκες, πάντα εξοπλισμό θα πω. Γάντια, ιστορίες, δεν σε ταλαιπωρεί ο αέρας, δεν σε κουράζει τόσο, χωρίς δεν παλεύετε. Πάμε να πούμε τα πράγματα τα οποία χρειάζεστε για τα ταξίδια. Χρειάζεσαι σίγουρα στολή. Ένα, νιώθεις ασφάλεια, νιώθεις ότι έχεις οικειότητα, ρε φίλε. Δηλαδή, έχω πάει και στη Χαλκιδική, ήταν λάθος μου. Με κοντομάνικο ήμουν από πάνω.
Βγήκα στη Μουδανίων, από κάτω μακρύ παντελόνι και παπούτσι πάντα, εντάξει, αυτό δεν έχω βάλει ποτέ σαγιονάρα για κανένα λόγο πάνω στο μηχανάκι. Μην το κάνετε, είναι γελίο όταν το βλέπεις να το κάνουνε, αλλά τέλος πάντων. Μάγκες μου, νιώθεις μια ασφάλεια με τον εξοπλισμό σου, νιώθεις μια οικειότητα επάνω στο μηχανάκι. Ακόμα και τώρα το φοράω που έχω βγει για μια βόλτα έτσι για το motovlog, αλλά νιώθεις ότι χρειάζεται και να μην πέσεις και να μην κάνεις τίποτα, μόνο που σε κρατάει σε αυτή εδώ τη μορφή, γιατί καλώς ή κακώς τα ρούχα του εξοπλισμού σε κρατάνε στη σωστή στάση του σώματος συνήθως. Είσαι καλά, είσαι καλύτερα τουλάχιστον από το να μην φοράς καθόλου. Είναι αυτό το αμήχανο που λέγαμε με το σηματοδότη, μάγκες μου. Ναι, δεν θα πω τώρα πάρτε τα πάντα όλα, το σπίτι σας ολόκληρο με τον εξοπλισμό, ότι μια μπότα, κάτι, ένα πιο χοντρό παπούτσι, ένα παντελονάκι με τα προστατευτικά του, ένα μπουφανάκι. Μην τρελαθείτε, το κράνος σας προφανώς το θεωρώ αυτονόητο, έτσι. Πάντα κράνος. Λοιπόν, τι έχουμε πάθει με τα i20N σήμερα? Έχω δει δύο ήδη. Άλλο καλό ενδοεπικοινωνία, ή αν δεν έχετε ενδοεπικοινωνία, μάγκες μου, ασπίδες. Δεν το πιστεύεις μέχρι να το κάνεις. Η ενδοεπικοινωνία είναι ενδοεπικοινωνία, μπορείς να μιλάς, μπορείς να ακούς μουσική, περνάει το ταξίδι, ξέρω εγώ, το 2ωρο, το απλά να ακούς τη μηχανή σου, περνάει πιο αβίαστα, περνάει λίγο πιο ξεκούραστα, ακούς ένα podcast, λίγο να μένεις πάλι συγκεντρωμένος στο δρόμο, αλλά να μπορείς να έχεις κάτι για να περνάει λίγο πιο, να μην σε κουράσει αυτό εδώ πέρα, γιατί ταυτόχρονα όταν ακούς κάτι άλλο είναι λίγο πιο ανθρώπινα τα πράγματα. Το άλλο μπορεί να σε κουράσει το να μένεις τόσες ώρες εκεί πέρα. Ένα άλλο πράγμα που θα πω, μάγκες μου, πάρτε ένα μπουκαλάκι νερό. Μπορεί να μην βρείτε τίποτα, μπορεί να διψάτε τέρμα, να θέλετε ένα μπουκαλάκι νερό και να μην μπορείτε να βρείτε, είναι αμαρτία. Οπότε κάντε τη χάρη στον εαυτό σας, πάρτε ένα μπουκαλάκι νερό, κάτι έτσι να έχετε, γιατί θα σας πιάσουν οι δίψες και να ψάχνεστε. Ταυτόχρονα ένα καλό πράγμα που μπορείτε να πάρετε μαζί σας είναι ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου, γιατί όσο φημέ και να φοράς, μετά από ένα σημείο 2 ώρες άμα πηγαίνεις ιδίως κόντρα στον ήλιο, μάγκες μου, σε πεθαίνει τα μάτια. Οπότε κάντε και αυτή τη χάρη στον εαυτό σας. Εγώ θα πω ότι κατά τα άλλα, το καλύτερο πράγμα που αγόρασα για ταξίδια όμως, που θα μένουμε και μέρες εκεί και τέτοια, όχι μόνο απλά μια βόλτα έτσι μακρινά, θα πω ότι είναι οι βαλίτσες, τα σαμάρια βασικά συγκεκριμένα. Βαλίτσες δεν έχω τέτοιο, ούτε τριβάλιτς ούτε τίποτα. Έχω 2 σαμάρια για τα πλάγια, έχω πάρει κάγκελα για το μηχανάκι. Όταν πάω ταξίδια τα βάζω, βγάζεις το χερουλάκι σου, βάζεις τα κάγκελάκια σου, κοπανάς τα σαμάρια επάνω, τα δένεις, τα βιδώνεις και είσαι κυριλέ όσο δεν πάει, μάγκες μου. Δεν σου λείπει μετά τίποτα. Τάξεις όλα πλάγια, όχι πλάτες, τσάντες, ιστορίες να σε τραβάνε, να σε κάνουν, να σε ράνουν, να σε βαραίνουν την πλάτη. Πας κυριλέ, ήρεμα και ωραία. Σαμάρια, ό,τι καλύτερο. Τα αγόρασα πέρσι, πήγα στη Θάσο με αυτά. Ήμουνα εγώ και η κοπέλα μου τότε, τέλος πάντων, από πίσω Δικάβαλο. Και μάγκες, το ταξίδι που είναι και 2,5-3 ώρες μέχρι την Κεραμωτή και μετά άλλο τόσο για να φτάσουμε, ξέρω εγώ, μέχρι να βρούμε σπίτια και έτσι, ξέρω εγώ, κάνα τέταρτο ήτανε, δεν θυμάμαι, δεν με κούρασε σχεδόν καθόλου. Κάναμε και τις στάσεις μας προφανώς, κάναμε και τα διαλύματά μας, αλλά κομπανούσα σταθερά και τα σαμάρια δεν παρουσίασαν όχι πρόβλημα, τίποτα, μάγκες μου. Και βάλαμε τα πάντα όλα μέσα. Ξέρετε πως είναι να πηγαίνεις ταξίδι με γυναίκα, κάποια στιγμή μπορεί να μάθετε τέλος πάντων. Μάγκες μου, τα φέρνει όλα. Τα βάλαμε, το ένα σαμάρι για αυτήνα, το άλλο για εμένα και για αυτήνα και πήγαμε, μάγκες μου, όλα καλά. Όλα τέλεια, ό,τι πιο βοηθητικό, ό,τι πιο καλό και βολικό υπάρχει. Πας και είσαι τζετ, είσαι κύριος. Δεν μη σε νοιάζει τίποτα, ούτε βρίσκει, ούτε κάνει, ούτε ράνει. Άμα το δέσεις καλά, είσαι στα ράτα και ωραία και κυριλάτα. Οπότε το προτείνω ανεπιφύλακτα, μάγκες μου, αν σκέφτεστε να πάτε ένα
ταξιδάκι. Κάτι άλλο τώρα που να έχω στο νου μου, μάγκες μου, δεν έχω γράψει και λίστα. Για να είμαι ειλικρινής, το βίντεο τώρα το σκέφτηκα στο δρόμο καθώς ήμουνα και λέω κάτσε να πω 5 πράγματα έτσι να γουστάρουμε να πούμε για τα ταξίδια. Γιατί καλώς ή κακώς τα ταξίδια είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ με τη μηχανή. Με ένα φιλαράκι μου τώρα θέλουμε να κανονίσουμε να πάμε. Το πιο ιστορικό ταξίδι μάλλον της ζωής μας ήταν αυτό εδώ πέρα και μακάρι να μην είναι, αλλά αν όλα πάνε καλά μέχρι στιγμής θα είναι το μεγαλύτερο ταξίδι που έχουμε κάνει. Μάγκες, έχουμε συζητήσει να πάμε Ιταλία με τις μηχανές, να κάνουμε το γύρο, να πάμε από Σκόπια, να περάσουμε πάνω, μετά Σερβίες, ιστορίες, από εδώ, από εκεί, να φτάσουμε μέχρι την Ιταλία, να πάμε πάνω, να γυρίσουμε εκεί, να κάνουμε ένα road trip την Ιταλία, να τη δούμε σχεδόν όλοι και να καταλήξουμε, ξέρω εγώ, στον Μπάρι και να γυρίσουμε ή με πλοίο ή να το ξανακάνουμε όλο πίσω με τα μηχανάκια. Θέλει τρελή προετοιμασία, θέλει πάρα πολύ συζήτηση, θέλει γενικά πάρα πολύ υπομονή και όνειρα, αλλά το συζητάμε και θέλουμε αυτό το καλοκαίρι να το κάνουμε. Τώρα θέλει να μαζέψει και λεφτά βέβαια, γιατί πρέπει να είσαι και προετοιμασμένος ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά και μπορεί να χρειαστείς, ξέρω εγώ, 200-300 ευρώ για το μηχανάκι σου και μόνο. Αν όλα πάνε καλά, το έχουμε. Είναι στα πλάνα μέσα και θα το κάνουμε. Από εκεί και πέρα θα πω εγώ ότι για αυτό το ταξίδι σίγουρα δεν θα είμαστε 100% προετοιμασμένοι. Σίγουρα κάτι θα μας λείψει, ίσως να αλλάξουμε και τα νομίσματα από τώρα, γιατί περνάμε και από Σκόπια και τέτοια, να αλλάξουμε κανένα νόμισμα, να δούμε. Οκ, μάγκες μου, έπαιξα μια γρήγορη αλλαγή μπαταρίας. Αυτή τη φορά τουλάχιστον έκλεισε σε φυσιολογική ώρα, έβγαλε και λίγο βίντεο. Τέλος πάντων, λοιπόν, και αυτό που έλεγα, έκλεινα το βίντεο. Μάγκες μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Θα κάνουμε και άλλες βόλτες. Γράψτε από κάτω ένα comment τι θέλετε να δείτε μετά, να πάρουμε ιδέες, ξέρω εγώ, έτσι να κάνουμε μια ωραία ομάδα. Κάντε ένα like, κάντε ένα share, κάντε ένα subscribe, πατήστε και το καμπανάκι. Έχουμε πολλά βίντεο να βγάλουμε, ιδίως τώρα που έρχεται ο καλός ο καιρός. Ναι, μάγκες μου, τα φιλιά μου, κάτσε να κάνουμε και ένα άνοιγμα εδώ αφιερωμένο για τα αλάνια που μας βλέπουνε. Έτσι λίγο χαλαρά εδώ. Χαλαρά. Κάτσε, γιατί δεν είμαστε τόσο χαλαρά. Εδώ είσαι. Εδώ δεν θα προσπεράσω τώρα, μάγκες μου. Τα φιλιά μου, τσακαλιά.